Vlog Βουδαπέστης Part 1, και αφού πήραμε το μετρό από την Αθήνα για το αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος, κατευθυνθήκαμε προς την πύλη μας για να πάρουμε την πτήση μας. Η αλήθεια είναι ότι είχαμε μισή ώρα καθυστέρηση, αλλά it's okay. Αυτή η θέα πάντα με μαγεύει. Και κάπως έτσι, μετά από 1 ώρα και 40 λεπτά, φτάσαμε στη Βουδαπέστη. Και κάπως έτσι κατευθυνθήκαμε προς την έξοδο του αεροδρομίου. Έτσι είναι και το αεροδρόμιο μέσα. Και αποφασίσαμε να πάρουμε το λεωφορείο, τη γραμμή 100Ε, για να μας πάει προς το ξενοδοχείο. Το εισιτήριο κόστισε 6,5 ευρώ. Αυτά είναι κάποια πλάνα από τη διαδρομή του λεωφορείου μέχρι να φτάσουμε μέσα στην πόλη. Αυτά τα τρενάκια που τα έβλεπα μέσω του TikTok πλέον τα έβλεπα live. Και εδώ είμαστε στην αλυσίδωτη γέφυρα, όπως την λένε, στη Βουδαπέστη. Εννοείται πως είχαμε κλείσει και την κρουαζιέρα